Αγαπητέ Θεέ, με λένε Όσκαρ. Είμαι 10 χρονών. Έχω βάλει φωτιά στη γάτα, στο σκύλο, στο σπίτι. Αν δεν κάνω λάθος, έχω ψήσει και τα χρυσόψαρα. Και αυτή είναι η πρώτη φορά που σου γράφω. Γιατί μέχρι σήμερα, λόγω του σχολείου, δεν είχα χρόνο. Σου το λέω ευθύς εξ αρχής. Συχαίνομαι να γράφω. Για να γράψω, πρέπει πραγματικά να είμαι αναγκασμένος να το κάνω. Το γράψιμο είναι για τους μεγάλους. Θες να το αποδείξω? Ξανακοίτα λίγο πιο πάνω και δες πως αρχίζω το γράμμα μου. Με λένε Όσκαρ. Είμαι 10 χρονών. Έχω βάλει φωτιά στη γάτα, στο σκύλο, στο σπίτι. Αν δεν κάνω λάθος, έχω ψήσει και τα χρυσόψαρα. Και αυτή είναι η πρώτη φορά που σου γράφω, γιατί μέχρι σήμερα, λόγω του σχολείου, δεν είχα χρόνο. Δεν θα μπορούσα να γράψω. Με φωνάζουν γλόμπο. Δεν δείχνω παραπάνω από 7. Μένω στο νοσοκομείο λόγω του καρκίνου μου και δεν σου έχω απευθύνει ποτέ το λόγο, γιατί δεν πιστεύω ότι υπάρχεις. Βέβαια, αν το γράψω αυτό, την πάτησα, γιατί θα δείξει λιγότερο ενδιαφέρον για μένα. Κι εγώ το έχω ανάγκη το ενδιαφέρον σου. Εξηγούμε. Το νοσοκομείο, δεν λέω, είναι ένα μέρος πάρα πολύ συμπαθητικό, γεμάτο ευχάριστους μεγάλους που μιλάνε δυνατά, γεμάτο παιχνίδια και ροζ κυρίες που τους αρέσει να διασκεδάζουν με τα παιδιά, γεμάτο φίλους που είναι πάντα εκεί όταν τους θέλεις, όπως ο Μπέικον, ο Αϊνστάιν ή ο Πόπκορν. Για να μην είστε πολυλογώ, το νοσοκομείο είναι μια χαρά για έναν άρρωστο που το διασκεδάζει. Εγώ όμως δεν το διασκεδάζω πια. Από τότε που με έκανα τη μεταμόσχευση, το καταλαβαίνω. Δεν το διασκεδάζω πια. Κάθε πρωί που με εξετάζει γιατρός, δεν το αντέχω πια. Την απογοητεύω. Με κοιτάζει αμίλητη, σαν να είχα κάνει καμιά ταξία. Κι όμως, ήμουν τόσο συνεργάσιμος στην εγχείρηση. Καθόμουν φρόνιμος. Τους άφησα να με κοιμήσουν. Πόνεσα και δεν φώναξα. Πήρα όλα μου τα φάρμακα. Έχω καταλάβει ότι έγινε ένας κακός άρρωστος. Ένας άρρωστος που δεν θέλει να πιστέψει ότι η ιατρική κάνει θαύματα. Τώρα, όλοι στον όροφο με κοιτάζουν με το ίδιο βλέμμα. Έχουν θλιμμένο ύφος όταν είμαι σε καλή διάθεση. Γελάνε με το ζόρι όταν κάνω κάποιο αστείο. Είναι αλήθεια. Δεν διασκεδάζουμε πια όπως πριν. Μόνο η θεία Ροζ δεν έχει αλλάξει. Και το νομίζω ότι μπορεί να αλλάξει πια. Είναι πολύ γριά. Τη θεία Ροζ, Θεέ, δεν έχω ανάγκη να σου τη συστήσω. Πρέπει να είναι καλή σου φίλη. Μια που ίδια μου είπε να σου γράψω. Το πρόβλημα είναι ότι μόνο εγώ τη φωνάζω θεία Ροζ. Γι' αυτό πρέπει να κάνεις ένα κόπο για να καταλάβεις για ποια σου μιλάω. Είναι η πιο ηλικιωμένη από όλες τις κυρίες με τις ροζ μπλούζες που έρχονται απ' έξω για να περάσουν λίγο χρόνο με τα άρρωστα παιδιά.